Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πριν μπούμε στα θέματα της ημερησίας διατάξεως, σύμφωνα με τον κανονισμό σας ενημερώνουμε ότι η δήλωση του συναδέλφου κ. Ιωσή Βουράκη έχει ήδη κατατεθεί στο Προεδρείο και θα καταχωρηθεί νομίμως στα πρακτικά. Αλλά δεν είναι προσωπικό. Με όση αγάπη θα το έχω και την λοιπόν, κύριε Γραμματέα, παρακαλώ να αναγνώσετε το πρώτο θέμα ημερησίας διατάξεως. Θέμα πρώτο. Έγκριση των όρων διακήρυξης που αφορούν στην αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας του Δήμου με σύμβαση παραχώρησης χρήσης και εκμετάλλευσης 5 δημοτικών ακινήτων. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Θα είμαι πολύ σύντομος, κύριε Πρόεδρε. Θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μου να συγχαρώ τον Γενικό Γραμματέα και όλους τους στενούς του συνεργάτες που μπόρεσαν και ετοίμασαν αυτή τη διακήρυξη και έκαναν μαζί με συμβούλους μια πρωτόγνωρη δουλειά σε βάθος. Ασφαλέστατα γνωρίζω ότι δεν είναι οι καλύτερες συνθήκες στη διεθνή αγορά για τέτοιου μεγέθους επενδύσεις. Όμως εμείς από εδώ από τον Πειραιά δίνουμε το ενακτήριο δάκτυσμα, θέλετε, για επενδύσεις και αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας σε όλη την Ελλάδα και την κυβέρνηση. Δεν υπάρχει κανείς που να αμφιβάλλει εδώ μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο ότι το κουφάρι του Γραλίου και το φάντασμα του πύργου μας προσβάλλει όλους. Ούτε βεβαίως έστω και ένας Πειραιώτης είναι υπερήφανος που το Δημαρχείο έχει αυτή την εικόνα και αυτή την ανεπάρκεια. Και ότι τεράστια ακίνητα παραμένουν έτσι. Προσπαθήσαμε με γνώμονα την διαφάνεια, την νομιμότητα και την αποτελεσματικότητα να φύγουν από τη ζωή μας τα φαντάσματα, να φύγουν τα κουφάρια. 42 χρόνια θέλουμε. 42 χρόνια. Είναι η ακτινογραφία, είναι η φωτογραφία της ΙΤΑΣ. Κάθε μέρα μας μιλάνε και μας λένε είστε ηττημένοι, είστε ηττημένοι. Θέλω να ελπίζω ότι θα προκύψει διαφορά της παγκόσμιας αγοράς. Ούτως ή άλλως η όρη είναι τόσο καθαρή που από μόνη τους είναι ελκυστική. Γιατί τι εννοώ. Πολύ συχνά οι αγορές δεν εμπιστεύονται τους δημόσιους λειτουργούς που κάνουν τους όρους της διακήρυξης. Γιατί υποκρύπτουν τη δική τους παρεμβατικότητα. Και γίνομαι σαφής τι υπονοώ. Πολλές φορές όταν υπονοεί κανείς πρέπει να είναι σαφέστερος από ό,τι όταν εννοεί και διατυπώνει. Δεν πουλάμε. Όχι ότι θα ήταν κακό να πουλήσεις μια ακίνητη περιουσία για να φτιάξεις βρεφολυμπιακούς σταθμούς. Κακό είναι αυτό που είναι σήμερα. Φτωχά είναι. Αυτή η αισθητική προσβολή και η οικονομική προσβολή. Να κάνουμε τον επέκτη συνεχώς να ζητάμε να έχουμε δυσβάστακτα δημοτικά τέλη στο δημότη και να έχουμε αυτή την ακίνητη περιουσία που να κοιμάται ή ένα άλλο τμήμα να είναι στη διάθεση των καταληψιών. Όταν κάθεται με σταυρωμένα τα χέρια η δημοτική αρχή ή η κυβέρνηση και δεν αξιοποιεί την περιουσία, σημαίνει ότι ανοίγει χώρο στους καταληψίες. Θα πάμε την άλλη εβδομάδα στη Μεσσηνία. Και εγώ πιστεύω γενικό να μπορεί να έρθει και ένας από κάθε φορά τα ξαφνικά, πάμε 2 ή 3 αυτοκίνητα. Να τα δούμε να καταθέσουμε τις αγωγές στους καταληψίες, όπως κάναμε και στους Κουβάωνες, όπως κάναμε και στο Χριστό, όπως κάναμε και στο Στρατόπεδο του Παπαγεωργίου. Ελπίζω, δεν πουλάμε, γιατί σε αυτή τη φάση εκτιμούμε ότι δεν θέλουμε να πουλήσουμε, ότι δεν πρέπει να πουλήσουμε, ότι χρειάζεται εδώ ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων ίσως. Ότι μπορεί στον πύργο να γίνουν το χαμηλός όγκος δημαρχείο ίσως και ο υψηλός όγκος διαμερίσματα, κατοικίες. Υψηλού επίπεδου. Μπορεί. Μπορεί να γίνουν γραφεία που να νοικιάζουν. Για όσους δεν συμμετέχουν στην Οικονομική Επιτροπή, να πω τους βασικούς κανόνες που βάζουν. Για αυτά τα 5 ακίνητα ζητάμε 30 εκατομμύρια ανταποδοτικά, δηλαδή να μας κάνουν έργα που κοστολογούνται στα 30 εκατομμύρια όπως ο νόμος ορίζει τις τιμές. Ζητάμε το 1% του τζίρου και αυτό και πέρα βεβαίως και τίμημα πρόσθετο το οποίο αποτελεί την πλειοδοσία. 2 σταθερούς και τον 3ο παράγοντα της πλειοδοσίας.
Έτσι όπως πέρασε την Εκτελεστική Επιτροπή, δεν ήταν απολύτως σαφές τι θα γίνει στην Οικονομική Επιτροπή. Ναι. Τι θα γίνει αν κάποιος επιδείξει ενδιαφέρον, όχι για τα 5, αλλά για 1. Πόσα καταβάλει και αυτό, 30 εκατομμύρια. Κάνουμε λοιπόν μια διευκρίνηση την οποία μοιράσαμε τώρα διανύμαμε, όπου λέει ότι το αντίστοιχο θα είναι η αναλογία με βάση την αντικειμενική αξία του κάθε κινήτου. Για να μην υπάρχει παραμικρή ασάφεια. Επίσης λένε το 1% του τζίρου. Θα μας δίνουν το 1% του τζίρου. Το 1% του τζίρου, αλλά κάποιος τελειώνει το ακίνητο και κάνει ιδιώκτηση. Ποιος είναι ο τζίρος του. Θα εκτιμήσουμε την αντικειμενική τιμή που θα έφερε το ενίκιο. Το 6% νομίζω ότι είναι επί της αντικειμενικής αξίας. Και θα μας δίνει το 1%. Και βεβαίως η πλειοδοσία, τι παραπάνω τίμηματα δίνει η καθεμήνα ή η εφάπαξη, θα είναι προσφόρες. Είναι μια ανοιχτή διαδικασία, μια διεθνή διαδικασία, γι' αυτό και οι όροι είναι και στην ελληνική και στην αγγλική, που δίνουμε παραπάνω ημέρες για την εκδήλωση του ενδιαφέροντος από όσο νόμος ορίζει. Δώσαμε την πολύ μεγάλη χρονική δυνατότητα και σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους να καταθέσουν απόψεις. Και είμαστε, μας λείπει και η υπογραφή του Υπουργού, σύμφωνα με τον νόμο, την οποία θα την πάρουμε μέχρι την Πέμπτη, και στον αέρα και καλή επιτυχία. Επιτέλους να περάσει από την, να περνάει από την πλατεία Κοραή και από το λιμάνι Πειραιώτης και να μην βλέπει φαντάσματα και κουφάρια, αλλά να βλέπει ζωή, επενδύσεις, δράση. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Μιχαλή, θα το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όπως είναι γνωστό από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησε την πορεία το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο, η σημερινή Δημαρχιακή Αρχή και όλες οι ανεξαιρέτως παρατάξεις είχαν θέσει, θα λέγαμε και προεκλογικά, αλλά και μετεκλογικά, σαν κορυφαίο, σαν μείζον ζήτημα την αξιοποίηση της ακίνησης της περιουσίας του Δήμου Πειραιά. Και αυτό διότι γνωρίζουμε όλοι πάρα πολύ καλό, το Δήμος Πειραιά έχει την τύχη, παρά όλες τις ατυχίες που είχαμε κύριε Δήμαρχε, να μην βοηθήσει καμία σχεδόν κυβέρνηση στον Πειραιά, είχαμε την τύχη να έχουμε αυτήν την περιουσία. Αυτή την ακίνητη περιουσία, η οποία παραμένει μέχρι και σήμερα αναξιοποιητή, ανεκτετάλλευτη και νομίζω ότι με κατάλληλη αξιοποίηση μπορεί πραγματικά να είναι πηγή όχι μόνο εξοικονόμησης νέων πόρων για, για τον Δήμο, αλλά και ένας μοχλός ανάπτυξης για την περιοχή του Πειραιά, για τον Πειραιά και για την ευρύτερη περιοχή, θα έλεγα εγώ. Παράγει ένα μέρος περιουσίας αυτής, όπως είναι ο πύργος του Πειραιά, το κτίριο της πρώην Ραδίου, στοιχειώνουν και με την παρουσία και δημιουργούν και επιπλέον δυσάρεστα προβλήματα αντί να αναπτύσσουν την πόλη μας. Δηλαδή που βαθμίζουν ουσιαστικά ταυτόχρονα και την αισθητική μας, την αισθητική της πόλης μας. Υπήρξαν πάρα πολλές παραβάσεις και από την παραταξή μας και από τις υπόλοιπες παρατάξεις για την καταγραφή της περιουσίας, απόλυτη καταγραφή δήματα δεν έχει γίνει. Έχουν γίνει πραγματικά παρεμβάσεις, άλλες αποτελεσματικές, άλλες όχι, ενέργειες για την αξιοποίηση του τάδε του Δίνα ακινήτου και εκτός αυτών που περιμέναμε, πολλές φορές μας φέρατε και θέμα, παρόλο που δεν το γνωρίζαμε καθόλου ότι υπήρχε αυτή η περιουσία, θα ήθελα να παρακαλέσω πάρα πολύ να υπάρχει ένας στοχευμένος σχεδιασμός για το σύνολο της περιουσίας. Όχι, δεν θα περιμένουμε, όπως είπατε, δεν θα περιμένουμε προκειμένου να ολοκληρώσουμε, να έχουμε μια απόλυτη καταγραφή για να προχωρήσουμε, γιατί δεν έχουμε τον χρόνο, είναι πολύτιμος ο χρόνος για να προχωρήσουμε. Φτάσαμε στο σημείο να προτείνεται σήμερα η δημοκράτηση πέντε σπουδαίων ακίνητων με τη σύμβαση παραχώρηση. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και θα το πω με πάρα πολύ σύντομο λόγο ότι υπάρχουν τρεις ουσιαστικά τρόποι για να αξιοποιήσεις την περιουσία. Πρώτον, αν έχεις ίδιους πόρους, να αξιοποιήσεις ή να κάνεις τη δουλειά σου και πολύ πολύ καλύτερα. Αυτός ο τρόπος, όχι δεν εξετάστηκε, εξετάστηκε πιστεύω και από εσάς και από όλους εμάς και δεν το πρότεινε κανείς, γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα. Σαν δεύτερη λύση, και εκεί έχω μερικές επιφυλάξεις και θέλω να σας καταθέσω, είναι η εξέταση δυνατότητας αξιοποίησης πόρων του ΕΣΠΑ. Δεν ξέρω αν έγινε αυτό ή έχω ειδική ενημέρωση. Πιστεύω ότι θα χρειαζόταν να γίνει λίγο περισσότερη έρευνα γύρω από το θέμα.
επελέγει η τρίτη λύση, ή τις χώρες όπως είπατε, είτε τις παραχώρησης με συγκεκριμένο χρονικό ορίζοντα 40 ετών. Θεωρώ ότι χρειαζόταν περισσότερο ψάξιμο. Θεωρώ ότι πήγατε κατευθείαν στην τρίτη επιλογή που βάζει στο παιχνίδι στο ιδιωτικό τομέα και θέλω να τονίσω, γιατί αν υπάρχει καμία παρεξήγηση, δεν έχω τίποτα με το ιδιωτικό τομέα. Πήρε και μια άλλη λύση και καλά κάνω ότι δεν μιλάξατε, ήταν αυτή το ΣΔΙ. Γνωρίζετε ότι από τότε που ψηφίστηκε από τον κύριο Παυλόπουλο, τα έργα ΣΔΙ που έχουν γίνει με πιο τεσσαράκια του ενός χεριού και δεν ξέρουν για την αποτελεσματικότητά του, γιατί δεν έχει ολοκληρωθεί κανένα. Υπάρχουν όμως ορισμένα σοβαρά ζητήματα και εμείς έτσι τα θέτουμε. Σας παρακαλέσουμε να τα αξιοποιήσετε μέχρι να βγει στον αέρα η συγκεκριμένη διαδικασία και είναι. Της διακήρυξης δεν είχε προηγηθεί εκπόνηση τεχνοοικονομικής μελέτης που να δείχνει ποια είναι η σημερινή αξία των ακινήτων. Ποια μπορεί να είναι τα πιθανά ωφέλη από την αξιοποίησή τους, με ποιο τρόπο θα ήταν καλύτερα να αξιοποιηθεί το κάθε ακίνητο. Απαριθμούνται ορισμένες επιλογές για την αξιοποίηση, αφήνοντας τους ενδιαφερόμενους να καθορίσουν τη χρήση ακινήτων έναντι του Δήμου. Φέρω ένα παράδειγμα όμως για να γίνω κατανοητός. Μπορεί να γίνει αυτός ο χώρος εδώ, παραδείγματος χάρη, ένα μεγάλο μόλ. Λέω, για παράδειγμα, αν έρθει ένας ιδιώτης και αγοράσει τα τρία κτίρια τα μεγάλα που είναι στο κέντρο του Πειραιά, θα γίνουν όλα εμπορικά κέντρα και πού θα πάνε οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις που έχουν μειωθεί στο 50%. Παρακαλώ. Δεν έχω διαβάσει, κύριε Γκάλε. Μην προσβάλλετε τους ομιλητές, γιατί έχω και τα σημεία. Θέλω να σας πω για τις σελίδες. Δεν συνηθίζω να κάνω λάθη. Μπορεί αυτοί να προτείνουν, λέει ο Δήμαρχος, ότι έχουμε ανάγκη άλλο ένα καλό ξενοδοχείο. Αν προτείνουν να κάνουν τρία ξενοδοχεία, θα συμφωνήσουν και στα τρία. Αυτό είναι το ερώτημα. Το κυριότερο όμως είναι η κοστολόγηση. Δεν είδαμε έναν προϋπολογισμό. Δεν έχουμε μια τάξη μεγέθους οικονομικού αντικειμένου κατά κτίρι. Δεύτερος, η διακήρυξη δεν αναφέρεται, αν δεν κάνουμε λάθος πουθενά, ποιο είναι το ελάχιστο ποσό που πρέπει να συμφέρει ο ενδιαφερόμενος. Ποιο θα είναι το ποσό το ελάχιστο για τα πέντε κτίρια που αναλογικά με τη διόρθωση, και είναι σωστή αυτή που μας φέρατε, κυρία Δήμαρχε, πόσο θα είναι, 5, 10, 20, 30 εκατομμύρια ευρώ. Χωρίς ελάχιστο όριο δεν νομίζω ότι δημιουργούμε κάποια δέσμευση για τον όποιο ιδιώτη. Τρίτο, στη διακήρυξη αναφέρεται ότι το αντάλλαγμα για την αξιοποίηση των ακινήτων οι ενδιαφερόμενοι θα φτιάξουν σαν δημαρχείο ένα από τα κτίρια. Δεν έχουμε προσδιορίσει κανένα από τα κτίρια. Έχετε κάτι στο νου σας? Δεν άκουσα. Διορθώστε με, δεν πειράζει. Αν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο και δεν το έχω δει, δεν έχω κανένα πρόβλημα να πω ότι. Ωραία. Τέταρτο, για τα ανταλλάγματα είπε ένα και πολύ συγκεκριμένο τέλος ο κ. Δήμαρχος, είναι το 1% του κύκλου εργασιών. Ήθελα να ρωτήσω, αυτό το 1% που βγήκε και δεν είναι 2,3 ή δεν είναι 1,2 ή δεν είναι 3,4. Πώς αξιολογήθηκε, μέσα από ποια τεχνοοικονομική μελέτη, ότι αυτό είναι ένα σημαντικό ποσό και δεν είναι σημαντικό το 2% ή το 2,3. Πέτω και τελειώνω. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Έχω ένα αίτημα ενημέρωσης. Μπορεί να αφήνετε σε μένα και όχι σε εσάς τι έγινε με τις δικαστικές αποφάσεις για τη Ράγκη. Αν πραγματικά έχει εκλείψει αυτό το πρόβλημα και δεν θα προκύψει μετά τον διαγωνισμό κάποιο πρόβλημα. Και τελευταίο, σαν κριτήριο κατά κύριο διαγωνισμό, έχετε βάλει τη συμφερότερη προσφορά αναγόμενη στο ετήσιο ανταποδοτικό όφελος. Δηλαδή, όποιος μας δώσει περισσότερα σαν αντισταθμιστική εισφορά, ανεξάρτητα του τι θα περιέχει η πρότασή του επί της ουσίας, θα είναι μειοδότης. Τελειώνω, Δήμαρχε. Μειοδότης, συγγνώμη. Δεν υπάρχει μόνο μειοδότης. Συγγνώμη. Υπάρχουν και τέτοια. Συμπερασματικά, η παράταξή μας, επειδή έχει θέσει πάρα πολλές φορές, ακόμα και τις πόλεις είχα πει του Πύργου και το θυμάστε πάρα πολύ καλά και δεν μπορούμε να πάμε πίσω από αυτό και επειδή το είπαμε, αλλά επειδή δεν μπορεί να παραμείνει στάση του Πειραιά.
με τις παρατηρήσεις μας και θέλουμε να παρακαλέσουμε τους συνεργάτες σας και εσάς και την πλειοψηφία να τους λάβουν σοβαρά υπόψη. Εμείς θα είμαστε θετικοί, θα παρακολουθούμε την εξέλιξη γιατί πραγματικά πιστεύουμε ότι θα πρέπει επιτέλους να αξιοποιηθεί η περιουσία του Πειραιά, η περιουσία των πολιτών του Πειραιά προς όφελος κυρίως αυτών. Πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι πιο σαφές και κλείνω με αυτό κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε και αγαπητοί συνάδελφοι, να μην ταράξει λογική λόγω της κακής οικονομικής κυρίας της χώρας, της κακής περιόδου, στους ιδιώτες να έρθουν να δώσουν ό,τι προαιρούνται. Να βάλουμε λίγο κάποια πιο συγκεκριμένα πλαίσια για το τι εμείς προσπαθούμε. Δεν λέω να πάμε σε σημεία τα οποία να μην έρθει κανείς έτσι κι αλλιώς, να πάμε σε ένα ποσοστό, ένα ποσό, το οποίο πραγματικά θα δημιουργήσει προϋποθέσεις να πει κάποιος επενδυτής, Έλληνας ή ξένος, θα ευχόμουμε και θα προσπαθούμε να είναι Έλληνας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Το λόγο είναι και ο Δημάτιος. Και εγώ ευχαριστώ τον κύριο Μιχά, γιατί η προσέγγιση του ήταν προσέγγιση ευθύνης. Θέλω όμως να δώσω ορισμένες διευκρινήσεις και να είμαι ασφαλώς ανοιχτός σε οποιαδήποτε υπόδειξη ή πρόταση προκύψει όχι μόνο από τον κύριο Μίχα, αλλά από οποιοδήποτε δημοτικό σύμβουλο ή από οποιοδήποτε Πειραιώτη. Γιατί τα χαρακτηριστικά στοιχεία της διακήρυξης είναι η απόλυτη διαφάνεια. Όλα στο φως. Η προσήλωση με αιμονή στην νομιμότητα, ώστε να μην βρεθεί και κάποιο δημοτικό σύμβουλο, ώστε να νόητη νομική πρόβλεψη ότι ποινικοποιείται η ψήφος και γιατί ο ίδιος έχουν προσήλωση στην νομιμότητα. Όπου πρέπει να αλλάξει ο νόμος, πιέζουμε την νομοθετική εξουσία και την εκπαιδευτική εξουσία να αλλάξει τον νόμο. Τώρα, είναι σαφές ότι το ΕΣΠΑ, τα χρήματα που μπορεί να απλήσουμε από το ΕΣΠΑ, παρά το γεγονός ότι βρήκαμε ούτε μία σειρά προμελέτης, όχι μία σελίδα, ούτε μία σειρά, και δεν το λέω με κακία, αυτό βρήκαμε. Τι να κάνουμε. Μέσα από τα χέρια μας, έχουμε τρέξει, έχουμε γίνει εκατοστάριδες, έχουμε γίνει και μαραθωνορόμοι. Και έχουμε κάνει πολλές μελέτες, έχουμε οριμάσει και όταν αφήσουμε από το Δήμο δεν θα υπάρχει εκκρεμότητα του Δήμου να μην έχει έρθει μελέτη. Δεν παρετούμε να, δεν προτεύουμε. Μπορεί να πιέσουμε να προβλέπει το 14-20. Τώρα αποφύγεται. Ούτως ή άλλως γνωρίζεται ότι ο Πειραιάς πρέπει να αναπλαστεί ολόκληρος. Όλο το οδικό δίκτυο, όλα τα πεζοδρόμια, όλες τις πλατείες. Έχουμε λοιπόν να αντλήσουμε πολλούς πόρους από το ΕΣΠΑ και μελετώνται όλοι. Μελετώνται παραδείγματος χάρη με το Λίμου η κατασκευή ιδιόκτητων προεκολυμπιακών σταθμών. Και δεν αποκλείται από τα 30 μερικά εκατομμύρια να πάνε εκεί. Τώρα γιατί λέτε το 1% και όχι το 2,1 ή το 3,4. Διότι έπρεπε να οριστεί και ένα σταθερό έσοδο του Δήμου και τα πρώτα 40 χρόνια και να αφήσει ανοιχτό το χώρο για την ουσία, για τον ορισμό. 1% δεδομένο και ο άλλο θα δίνει ξέρω εγώ 10.000 ευρώ. Ο άλλο θα δίνει 150. Ασφαλότατα αυτό που δίνει 150 είναι μέχρι. Έχουμε πει ότι στη Ράλιο δεν επιτρέπονται να γίνει εμπορικό κέντρο, γιατί ο Δήμος δεν είναι μία αμυγός, ορίστε, δεν είναι αμυγός μία κερδοσκοπική επιχείρηση, που να είναι μόνο το κέρδος. Υπάρχει πλήρης τεχνικο-οικονομική μελέτη, η οποία λέει και το τι θα έπρεπε, τι θα αποδώσει περισσότερο αντίκειο το καθένα, το οποίο παρακαλώ είναι στη διάθεση των εκπροσώπων των παρατάξεων να το δουν. Σε μια διακήρυξη 100 τόσο σελίδων δεν μπορούν να δουν όλα και με λεπτομέρειες. Μπαίνουν εκείνα που προβλέπει ο νόμος και εκείνα που καθιστούν τη διαφάνεια. Ελάχιστο τίμημα δεν μπορεί, κύριε Μίχα, θέλω να ακούσετε. Ελάχιστο τίμημα δεν μπορεί να μην μπαίνει, το ελάχιστο τίμημα είναι το κόστος του ενός ακινήτου. Κάτω από ένα ακίνητο δεν παράγει κανείς. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να έχουμε οριζόντια κατάρτιση των ακινήτων. Προτιμούμε όλοι να έχουν 500 επενδυτές να ανταγωνιστούν για να πάρουν και τα πέντε.
εκεί θα έχουμε τον μεγαλύτερο ανταγωνισμό. Και βεβαίως, εάν δεν έχουμε σοβαρή πρόταση, θα προτιμηθεί η κατεδάφιση. Δεν ξέρω που λέει το Πειραιάς, αξιοποιείται. Δεν ξέρω. Πάντως δεν το δίνουμε για να πιάνει το φακές. Έτσι. Θα είναι ανοιχτή η διαδικασία, κρατάει πολλές εβδομάδες, 62 λέει ο νόμος το δίνει για 75. Και το κάνουμε 75. Από 52 που μας προβλέπει ο νόμος για την πρώτη φάση, λέμε 75. Και είμαστε ανοιχτοί, είμαστε τόσο στενοί και πιεστικοί για να είναι απόλυτη διαφάνεια και η νομιμότητα και τόσο ανοιχτοί για να είναι πολλά τα ενδιαφέροντα. Και ανοιχτοί και καθημερινοί, τι θα συζητήσουμε για τον Κατζηράκη, για τη μάχη και την Κρήτη, νομίζω ότι δεν πρέπει, για να συζητήσουμε. Και πριν συζητήσουμε με τον Κατζηράκη, έχουμε συζητήσει με τον Καλογιάννη, έχουμε συζητήσει με τον Σγουρό, έχουμε συζητήσει με τον Πρωθυπουργό, έχουμε συζητήσει με τον Βενιζέλο, έχουμε συζητήσει με τον Κουβέλη. Με τον συζητούμε, διεκδικούμε και απαιτούμε. Λοιπόν, εγώ σας ευχαριστώ, ζητώ συγγνώμη από τις άλλες παρατάξεις και από τους αντιδημάρχους και δημοτικούς συμβούλους, γιατί πρέπει να πάω στον αγαπητό μου καθηγητή. Το Γιάννη Παπαδημητρίου Πάου παρουσιάζει ένα πολύ ωραίο βιβλίο της Ιατρικής, να μην ξεχνάμε και την επιστήμη που σπουδάσαμε. Αλλά είμαι σίγουρος ότι η αριστερά ακόμη σήμερα το ψηφίσει. Και δήμα και ειδικό μπορεί και να μην γίνει. Κύριε Γεωργιάννη, που έχετε το λόγο. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να κάνω έτσι μερικές διευκρινήσεις σχετικά με τους όρους της σύμβασης παραχώρησης χρήσης και εκμετάλλευσης. Η σύμβαση θα είναι για 40 χρόνια και θα συμπεριλαμβάνει και τον χρόνο κατασκευής και αποπεράτωσης των ακινήτων. Τα 30 εκατομμύρια ευρώ που ζητάει ανταποδοτικά ο Δήμος είναι κατά το ΕΕ, κατά το κρατικό τιμολόγιο και έχουν υπολογιστεί από τις τεχνικές υπηρεσίες μας και είναι για κατασκευή συγκεκριμένων χώρων. Πιο συγκεκριμένα περιλαμβάνουν γραφεία επιφάνειας 5.500 τετραγωνικών μέτρων σε ένα από τα τρία κεντρικά κτίρια που βγαίνουν στο διαγωνισμό, δηλαδή ή σε αυτό το κτίριο ή στη Ράλιο ή στον Πύργο, και θα είναι τα γραφεία που θα στεγάζεται το κεντρικό δημαρχείο, το κέντρο διοίκησης, την ανακατασκευή του διατηρηταίου κτηρίου που βρίσκεται στη Ρετσίνα 45-47 δίπλα στο αμαξοστάσιο και έχει επιφάνεια 3.200 τετραγωνικά μέτρα και το οποίο θα γίνει κτίρια γραφείων του Δήμου πάλι, και την κατασκευή δίπλα σε αυτό ενός άλλου κτηρίου νέου 8.800 τετραγωνικών μέτρων για να στεγαστούν και εκεί οι υπηρεσίες. Ήθελα να σας πω ότι σήμερα οι υπηρεσίες μας καταλαμβάνουν περίπου 15.000 τετραγωνικά μέτρα. Από αυτά τα 8.000 είναι μισθωμένα, και τα 7.000 είναι ιδιόκτητα. Με το σχήμα αυτό που λέμε, ζητάμε 17.500 τετραγωνικά μέτρα για να πάνε όλες σε έναν μεγαλύτερο χώρο. Στο υπόλοιπο του οικοπαίδου της Ρετσίνα 45-47 ζητάμε να γίνει ένα σύγχρονο αμαξοστάσιο, υπόγειο και ισόγειο σκεπασμένο, περίπου 8.000 τετραγωνικών μέτρων για να στεγάσει το στόλο μας. Το σύνολο όλων αυτών των ανταποδοτικών κατά το ΕΕ είναι 30 εκατομμύρια ευρώ. Άρα εμείς ζητάμε 30 εκατομμύρια ευρώ και θα υποδείξουμε στον ανάδοχο τι και πώς να μας κατασκευάσει. Ναι. Άρα δεν μπορεί κανένας να προσφέρει μια καλύτερη ποιότητα δουλειάς ή μια χειρότερη ποιότητα δουλειάς. Όλοι πρέπει να τα κάνουν, να τα υλοποιήσουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Το 1% είναι και αυτό σταθερό. Άρα το μόνο για το οποίο θα διαγωνιστούν οι υποψήφοι θα είναι η ετήσια καταβολή που θα δίνουν στο Δήμο. Δεν υπάρχει κάποια άλλη παράμετρος που να μπορεί να αλλάξει και έτσι είναι πάρα πολύ εύκολα συγκρίσιμες όλες οι προσφορές. Αυτά είχα να πω. Επίσης θα αναλάβει και τη στέγαση των υπηρεσιών καθώς τη διάρκεια των έργων. Αν θέλετε κάτι άλλο και ο κύριος Διαμαντίδης είναι στη διάθεσή του. Εκρίνεται το πρώτο θέμα ημερήσια διάταξη σε όλο τον τρόπο. Το ξέρουμε ότι είναι περισσόν, με επιτρέπετε, αλλά θέλουμε για να γραφτεί στην ιστορία, τους ιστορικούς του μέλλοντος. Κύριε Σεβάνα, θα γίνει η εξουσία του Κουκουέ, να ψάξει να δει τι λέει για τους τότε.
Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, η αξιοποίηση ακίνητης περιουσίας του Δήμου μας είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα το οποίο έπρεπε να είχε απασχολήσει το Δημοτικό Συμβούλιο και τους φορείς της πόλης μας πολύ περισσότερο και με μεγαλύτερη ένταση και σοβαρότητα. Βεβαίως το ότι τέθηκε το θέμα είναι πολύ σημαντικό. Η αξιοποίηση των ακινήτων μέσω παραχώρησης χρήσης και εκμετάλλευσης βεβαίως είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να αποδώσει θετικά για το Δήμο μας υπό προϋποθέσεις. Θέλω να καταθέσω τις απόψεις ότι έπρεπε να έχει γίνει οικονομοτεχνική μελέτη για κάθε κτίριο ξεχωριστά, ώστε να έχουμε τη δυναμική και την οικονομική αξία τόσο του κτιρίου όσο και της κρίσης του, των αποτελεσμάτων του. Ανεξαρτήτως της περίοδου οικονομικής κρίσης που διανύει η χώρα μας και η πόλη μας. Είναι προϋπόθεση ώστε να έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα στην αξιοποίησή τους. Θεωρώ ότι υπάρχει έλλειψη προς αυτή την κατεύθυνση. Βεβαίως ακούστηκε ότι υπάρχει μια οικονομοτεχνική μελέτη την οποία μπορούμε να την μελετήσουμε και βεβαίως θα θέλαμε να την έχουμε. Βλέποντας την πρόταση, τις απαιτήσεις και το ζητούμενο να έχουμε κάποιους χώρους για στέγαση του Δήμου μας σαν κεντρικό δημαρχείο όσο και των υπηρεσιών του, θεωρώ ότι δίνοντας τέτοια ακίνητα ουσιαστικά ζητάμε περίπου το 10% περίπου σαν παιδαγωνικούς τους χώρους. Βεβαίως και το τίμημα ενός το 100% στο τζίρο του και ό,τι άλλο προσφέρει ο καθένας διαγωνιζόμενος. Θεωρώ ότι μπορούσαμε να έχουμε κατασταλάξει με μια σωστή ανάλυση και να ζητάμε πολύ περισσότερα. Δηλαδή αυτό που θα έκανε ο κάθε ιδιοκτήτης ακινήτων, αυτό που θα έκανε ο κάθε επιχειρηματίας. Θέλω να λειτουργήσουμε και προς τον Δήμο σαν να είναι το σπίτι μας, σαν να είναι τα δικά μας συμφέροντα. Έχουμε υποχρέωση να διασφαλίσουμε τη δημόσια περιουσία. Θα κριθεί εάν ευωδώσει αυτή η διαδικασία το μέλλον της πόλης μας. Διότι θεωρώ ότι δεν θα είναι κάτω από καθεστώς οικονομικής κρίσης η πόλη μας και η χώρα μας διαχρονικά. Που σημαίνει ότι σε περίοδο που θα υπάρχει ανάπτυξη και οικονομική άνθρωση θα δούμε πόσο μεγάλη θα είναι η διαφορά του αν είχαμε απαιτήσει κάτι περισσότερο ή όχι. Σήμερα μπορεί όλα να παρουσιάζονται και να ακούγονται ότι είναι ιδανικά προκειμένου να σβήσουν τα δύο κουφάρια που βρίσκονται στο κέντρο της πόλης. Βεβαίως εγώ δεν υιοθετώ την άποψη προκειμένου να δοθεί μια λύση, ας είναι η οποιαδήποτε λύση, θέλω να είναι πάντα η καλύτερη, θέλω να είναι η πιο συμβαίνουσα για το Δήμο μας. Και προς αυτή την κατεύθυνση θα συνεισφέρω και θα συνδράμω. Έστω και κατελάχιστο κάποιο πρόβλημα. Κύριε Σεγάλα, θα σας απαντήσει και να καλυπτήσω πολύ. Θα ήθελα να μιλήσω πολύ σε αυτήν την κατεύθυνση.
μόλι θα ολοκληρώσω. Καταθέτω την άποψη διάλειμμα και στο κεντροπαθμικό πρόβλημα. Ουσιαστικά είναι σαν να προσφέρουμε ό,τι καλύτερο στον πλειοδότη. Να ανατρέψει αύριο μια ολόκληρη σύμβαση. Είναι αρχιευτική ή το οτιδήποτε. Είναι μια πρακτική που στις δημόσιες δημοκρασίες έχουν και ακινήτων, έχει εφαρμοστεί κατά χρόνο σε μικρότερα ή μεγαλύτερα έργα. Θα ήθελα λοιπόν τουλάχιστον αυτή την λεπτομέρεια να είναι ξεκάθαρη. Να έχουμε μια επίσημη απάντηση ότι και τα 5 ακίνητα είναι η ιδιοκτησία του Δήμου μας. Και βεβαίως και η συμμετοχή του Ταμείου Παρακαταθήκων και Δανείων στον Δήμο να είναι σύμφωνη και προστασία και ελεύθερη. Και σε καλά το σας ευχαριστώ, κυρία Λέγκη, για να κάνω και την πρότασή μου. Τι θα ψηφίσουμε, πώς θα σταθούμε απέναντι σε αυτή την πρόταση. Συνοψίζοντας, μου επισπέρνετε τον χρόνο, σέβομαι και το σώμα. Θεωρώ ότι η αξιοποίηση είναι επιβεβλημένη. Ήθελα μια πιο απαιτητική, μια καλύτερη αντιμετώπιση όσο αφορά τα ανταποδοτικά προς το Δήμο μας. Δεν θέλουμε σε παράταξη να είμαστε αρνητικοί προς την πλευρά της ανάπτυξης και της αξιοποίησης. Με κάθε επιφύλαξη θα στηρίξουμε το βήμα αυτό της πρώτης φάσης του διαγωνισμού, αλλά αν δούμε ότι τα αποτελέσματα δεν είναι προς όφελος του Δήμου, θα είμαστε στην πορεία αρνητική και με διαφορετική άποψη. Ευχαριστώ. Βεβαίωμε κύριε Συγκατά, τον προσδιορίσατε. Κυρία Καγκιοζόπουλο, παρακαλώ, δεν είναι στο βήμα να απαντήσετε. Στο τέλος δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, θα ήθελα να καταγραφεί η άποψη της νομικής υπηρεσίας μας και το ερώτημά μου δεν είναι μόνο αν υπάρχει μια τελευταία απόφαση, εάν όντως και η πλευρά των σχολείων του Ισραηλίου συμφωνεί και σε... Κύριε Συγκατάκο, μην κουραζόμαστε. Λέει ότι έχει τελεσίδικη στο εφετείο. Τώρα η απόφαση αν είναι τα σχολεία είναι η σχολική επιτροπή, πάλι ο Δήμος δηλαδή. Τι να λέμε τώρα, δεν είναι κανένας αντίπαλος. Ο Δήμος ο ίδιος είναι. Να πάει να κάνει ο Δήμος στο Δήμο. Γιατί τώρα με το καινούριο σύστημα που είναι μια σχολική επιτροπή και τα σχολεία της Ραλίου ανοίγουν στην Β' για τα Λύκια και τα Γυμνάσια. Σχολική επιτροπή, μέσα εκπαίδευση. Αυτή είναι η αντίπαλή μας. Αλλά έχει κερδιθεί αυτό από παλιά στο εφετείο από ό,τι μας διαβεβαιώνει η προϊσταμένη της νομικής υπηρεσίας και στο εφετείο. Ότι είναι δικό μας δηλαδή. Βεβαίως, κύριε Πρόεδρε, εμείς θα στηρίξουμε, θα ψηφίσουμε την πρόταση με τις επιφυλάξεις και με την προϋπόθεση ότι οι διαβεβαιώσεις είναι οι συγκεκριμένες. Διαφορετικά, εάν υπάρχει έστω και κάτι που μπορεί να δημιουργήσει η προϋπόθεση ανατροπής των δεδομένων, θα είμαστε αναβλητικοί. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εσύ. Το λόγο είναι η κυρία Παντελάκη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Έχουμε ξανασυζητήσει αυτό το ζήτημα, τώρα βέβαια έχει έρθει εκεί πέρα η σύγχυση για το πώς προχωράμε. Λοιπόν, θέλουμε να είμαστε σαφείς και κατηγορηματικοί στο εξής ζήτημα. Όχι μόνο δεν το ψηφίζουμε, το καταψηφίζουμε, αυτή την επιλογή της δημοτικής αρχής, της δημοτικής πλειοψηφίας που ξέρει, όχι μόνο το καταψηφίζουμε, αλλά δυστυχώς θέλουμε να πούμε ότι θα είναι καταστρεπτικό για την πορεία της πόλης του Πειραιά, γιατί το περιεχόμενο όλων των όρων αλλάζει και τα δεδομένα σε σχέση με τις χρήσεις της αυτό που είχαμε μέσα στον πόλο του Πειραιά. Είναι μια επιλογή η οποία είναι με κριτήριο την προσέγγιση των επιχειρηματικών συμφερόντων για να αποφέρουν ένα κομμάτι, γιατί τα πολλά χρήματα θα τα πάρουν αυτοί που θα έρθουν εδώ, αν έρθουν, και ουσιαστικά αναζητούνται χρήματα πόλη για να γίνει αυτό που είπε ο Δήμαρχος, για να μην είναι επέτειο στο
σύμμαχος και ζητιάνος, είπε. Σε τι θα είμαστε πέτοιες και ζητιάνοι, από την κεντρική εξουσία. Δεν συμφωνούμε με αυτή την επιλογή, εμείς και με αυτή την αντίληψη. Εμείς έχουμε αυτό το τρίτο το παροχημένο δοκιμασμό που λέτε εσείς, ότι ο Δήμος πρέπει να είναι μια δημόσια υπηρεσία, 100% να ανήκει στο κράτος, ο Δήμος, ως υπόσταση, ως λειτουργία, να χρηματοδοτείται 100% από το κράτος για το προσωπικό του, για τις υπηρεσίες του, για τις λειτουργίες του. Και όταν εννοούμε εμείς αξιοποίηση της περιουσίας του Δήμου, αυτή η περιουσία δεν ανήκει στους δημάρχους, στις δημοτικές αρχές. Που έρχονται κάθε 4 χρόνια, ανήκει στο λόγο του Πειραιά στην συγκεκριμένη περίπτωση. Αυτή η περιουσία. Και κρίνεται εδώ η δημοτική αρχή για αυτή την κίνηση. Αυτό είναι πλειάζον το επιχειρηματικό συμπερόντο. Αυτό είναι για μας. Γιατί και εκεί με τα οικονομικά σου για να μιλήσουμε τι είναι τα 330 εκατομμύρια ευρώ ή το 1% σου τζίρου. Εδώ που λένε τώρα εδώ οι συνοδοί αν κάνει τζίρο λοιπόν 5 εκατομμύρια ευρώ λέει με αυτούς τους πολιτισμούς θα παίρνει 500.000 ο Δήμος το χρόνο. Θέτε να είναι 10 εκατομμύρια, να παίρνει 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο. Θα πείτε από εκεί που δεν παίρνει τίποτα, ας πάρει και κατ' 1 εκατομμύριο ευρώ. Τι είναι τα 30 εκατομμύρια που συζητάσαμε σοβαρά και αυτό λέμε πιάτικο. Όταν 5 φορές παραπάνω έχει το τόπους προσθέσει το κράτος των παρακτασιών και των ανήνων από τις ευθύνες διαχρονικά των κυβερνήσεων και των δημοτικών αγώνων Δήμο του Πειραιά είναι στρακοποιημένος ως εκατομμύρια και συζητάμε ό,τι κλιέντε έχεις να πας να το δώσεις. Αυτή είναι η ιστορία. Αλλά είναι δυνατόν να συζητάμε ότι αυτό που λείπει από τον Πειραιά αφορά, αυτό αφορά τις ανάγκες των ανθρώπων που μένουν στον Πειραιά. Άλλο ένα ξενοδοχείο λείπει για τους εργαζόμενους του Πειραιά ή άλλα δύο ξενοδοχεία. Και αν λείπει ένα ξενοδοχείο να το κάνεις μέσα στο κέντρο της πόλης, αυτό είναι προφανές. Ούτε καν παραλιακά, ούτε καν καπαλού έξω στα περίφορα, μέσα στην πόλη, μέσα στην καρδιά της πόλης. Πώς θα εξυπηρετούνται οι κάτοικοι του Πειραιά, οι δημότες, ας το πούμε μέσα σε εισαγωγικά, για να έρθουν στο κέντρο του Πειραιά. Είμαστε κατηγορηματικά αντίθετοι σε αυτό. Ίσα ίσα, για τα κουφάρια, για το κουφάρι της Ραλίτ, για το πάρκοσμα του Πειραιά, να απολογηθούν. Όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά τις τελευταίες δεκαετίες για αυτή την κατάσταση. Και οι δημοτικές αρχές πρέπει να απολογηθούν για αυτή την κατάσταση. Δεν μας χαλάει καθόλου την αισθητική μας, δεν είναι θέμα αισθητικής. Δεν μας χαλάει την αισθητική ότι ο άλλος είναι άνθρωπος, ότι ο άλλος είναι άνθρωπος, ο άλλος είναι κοπέλι. Δεν μας χαλάει την αισθητική μας, ότι ο άλλος είναι μετά το άλλο στα μαγαζιά, που κλείνει το ένα μετά το άλλο. Η όλη που βάζετε, που θέτεται εδώ, είναι μόνο για τον πύργο, για την άλλη, για το κεντρικό δημαρχείο να μην γίνει πολύ κακέντα. Άρα, επιτρέπεται να γίνει στη Ρετσίνα και στη Τιβό. Άλλο ένα, μας μάλλατε, θέλουμε. Ή το είπασετε όρο να μην γίνει και εκεί. Πείτε κύριε Κάρλε μετά, ότι βάζετε όρο να μην γίνει ούτε στη Ρετσίνα, ούτε στη Τιβό, μεγάλη αλυσίδα. Παρά μόνο μικρά μαγαζιά, με μόνο μένα που λέτε για εδώ. Άρα, το πάντα κάνει και άλλος ένας κλαβενίτης μας, είπε, αλλά ένα μόνο από την Αττική, που να πει σοβιλιά. Την ίδια στιγμή λοιπόν που μιλάμε για ταχύτητα, τις ίδιες περιοχές που δεν μπορούμε γιατί δεν υπάρχουν χρήματα να μεταξιοποιήσουμε όπως είναι η προπή, άλλο δεν άσχεται το θέμα, αλλά εγώ το λέω αυτό σε σχέση με τις ανάγκες της πόλης. Το βάλατε και από το τεχνικό πρόγραμμα που βάζετε μέσα στην συμβολικά. Ένα ευρώ για παροτρύνωση και να μην δίνει άδεια σε κάποιες εκεί. Πότε ζήτησε μια δημοτική αρχή, ήρθατε και μας είπατε ότι εμείς ζητάμε στα σοβαρά να μας δώσει το κράτος αυτά τα λεφτά για να αξιοποιήσουμε τη Ράδο, να γίνουν εδώ οι υπηρεσίες του Δήμου, να γίνουν και εκεί υπηρεσίες και δικάστε και κάποια μαγαζιά. Μπορεί να γίνει αυτό, γιατί να μην γίνει δηλαδή, ποιος θα απαγορεύει. Μας λέτε για το πύργο του Πειραιά. Δεν μας έχει έρθει κάποια επίσημη απάντηση. Δεν ξέρω, ειλικρινά, δεν απαγορεύω τα λεφτά, αυτές δεν έρχονται. Εμείς ζητήσαμε επίσημη πραγματογνωμοσύνη για τη στατικότητα του ξενείου του Πειραιά. Και καταγράφεται τώρα στα πρακτικά και να ξέρετε κανείς τι είναι αυτό που λέμε, αλλά πρέπει να το πούμε. Έχουμε επίσημο χαρτί εκτός από τα τελευταία που χρονολογούνται για τη στατικότητα του κτηρίου. Εμείς ζητήσαμε όχι από ιδιώτη, από το επίσημο κράτο. Και μας είπε ότι βεβαίως έχουν απευθυνθεί και θα πει τι γίνει για αυτό. Γιατί το βάζουμε σε διαγωνισμό. Δεν πρέπει λοιπόν να έχετε μέσα και αυτό το θέμα. Γιατί λέει ότι μέσα ότι έχει καθίσει. Δεν ξέρω, η ειδική μεγάλη του μεγέθρια είναι ότι είναι εντάξει τα πράγματα. Από πού είναι εντάξει. Επισυνάξτε το μαζί που έγινε από το πρωί και λίγο, από το τσεκολέ και τα λοιπά. Που είχατε υπογράψατε επιστήμονες και είναι δημόσια τα ονόματα που είναι αυτή η εγγυότητα του στρατηγότητα του κτηρίου. Για να το πούμε και έτσι. Γιατί η στρατηγότητα του κτηρίου δεν έχει σχέση μόνο με την πώληση ή με την παραχώρηση καλύτερα. Έχει σχέση με συνολικότερα προβλήματα που δίνονται μέσα στο Πειραιά.
Εμείς πιστεύουμε ότι θα είναι οι άνθρωποι ψευδόν γέννητο και ευολωθεί ο διαβολικός και ψευδόν γέννητο, αν ευολωθεί, σημαίνει ότι αλλάζει όλο το περιβάλλον του ψυχτών. Και το περιβάλλον της ποιότητας ζωής και το επιχειρηματικό περιβάλλον. Αυτό το περιβάλλον που έχει απομείνει με τα μαγαζιά και τα λοιπά που κάνουν εδώ. Πέρα από το γεγονός ότι θα τροφοδοτήσετε την κίνηση του ιδιωτικού αυτοκινήτου μέσα στην πόλη. Σε μια στιγμή που θα μπορούσαμε να αναγνωριστούμε γιατί έρχεται στο μετρό. Έρχεται το μετρό στο κέντρο του Πειραιά, μέσα στην πλατεία Κοραή, γιατί για να αναγνωρίσει τον κόσμο αυτό, φέρνετε λοιπόν αυτοκίνητα και ξενοδοχεία μέσα στο κέντρο του Πειραιά. Αυτό είναι αυτό που δεν ωφελεί. Ωφελεί τους εργαζόμενους, ωφελεί τους νέους ανθρώπους. Θέλουν τα νέα ζευγάρια που δεν έχουν ένα βλεπτικό παιδικό σταθμό και αυτά δεν τα πούμε. Τα πούμε τις μετρητές αυτά που λέγονται. Το ζήτημα θα πάρουμε τα 3 εκατομμύρια θα κάνουμε πνευματικούς παιδικούς κόσμους. Τι να το πάρουμε. Δηλαδή κάνουμε και χάρη. Δεν πρέπει το κράτος να είναι υποχρεωμένο από τον ιδρώτα του λαού που εργάζεται να του δώσει αυτά που θα του παρέχει η δημόσια και δωρεά. Η λίστα αλλά αυτά που λέτε δεν πήγε σαν πράγματα. Και η λίστα που θα έρθουν εκεί. Πλούτος παράγεται σε αυτή τη χώρα. Και λιμνάζοντα χρήματα βρίσκονται κατατεθειμένα στις τράπεζες στο εξωτερικό, αφού είναι νόμιμα και επιτρέπονται να βγουν από όλη αυτή την εκλογή. Και περιμένουν πότε ας μέσα έχουν την κατάλληλη δυνατότητα ώστε να έχουν μεγαλύτερη δυνατή και ομοσπονδία για να μην επενδύσει. Άρα εδώ εμείς διαφωνούμε λοιπόν και λέμε ότι είναι πιάσιμο, ξεκινάμε από το κριτήριο ότι είναι για να μαζέψει όσο το δυνατό περισσότερα χρήματα έτσι στα γρήγορα λοιπόν για να μπορέσει ο τύπος να συνεχίσει να μην επειδή γνωρίζει ότι έχουν επιχειρήματα, θα είναι χειρότερα τα πράγματα μετά για να μπορέσει να αντιμετωπίσει το οικονομικό του πρόβλημα. Πού είναι και αυτό που θα αντιμετωπίσει, δεν θα το αντιμετωπίσει το οικονομικό του πρόβλημα. Σε καμία περίπτωση. Διότι όλες οι υπηρεσίες και εδώ καταλήγουμε, όλες οι υπηρεσίες, η μία μετά τις άλλες, θα καταπληκτίζονται στο τέλημα και δεν θα έχουν προσωπικό και θα έχουν μόνο από το προγράμμα προσωπικό. Και μιλάμε για ευαίσθητες κοινωνικές υπηρεσίες. Αυτό είναι δυστυχώ το αποτύπωμα που υπάρχει στα επόμενα χρόνια. Γιατί είναι επιλογή αυτή τη στιγμή των κυβερνήσεων. Είναι επιλογή στρατηγική που υπάρχει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τι κυβερνήσει και κυβερνητούν εδώ στην Ελλάδα. Αλλά από την πρώτη και τίποτα άλλο. Και ο κόσμο μια χιλιά στο λαιμό. Θα δανείζεται για να πληρώνει του φόρου. Αυτό θα είναι. Σε μια πόλη μέσα στον Πειραιά που θα έχει κλείσει, δεν θα έχουμε πλατείες και θα έχουν κλείσει πλατείες που θα κάνει βόλτα ας πούμε για να βλέπει στα διάφορα πρακτορία να φέρνουν τους τουρίστες αν να μην πάνε να δουν μια παράσταση στο Δημοτικό Θέατρο και μετά να μείνουν στα ξενοδοχεία που θα έχουν γίνει. Οι υπηρεώτες θα είναι ξένοι στην πόλη. Αυτό επιδιώκεται να κάνετε. Ελπίζω ο κόσμος να μην επιβραβεύει για αυτές τις ενέργειες, να μην μπορέσετε να τα προχωρήσετε, να εμποδιστείτε το επόμενο διάστημα. Εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να ενημερώσουμε τον κόσμο για αυτές τις επιλογές που τις θεωρούμε καταστρεπτικές. Ευχαριστούμε κύριε Παζαλάκη, το λόγο έχει δώσει κάποιος. Ζήτησα το λόγο κύριε Πρόεδρε, γιατί φαίνεται ότι είμαστε, δεν ξέρω, είμαστε μάλλον μάλλον εκτός θέματος. Το θέμα είναι έκριση των όρων διακήρυξης που αφορούν την αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας. Τους όρους διακήρυξης ερχόμαστε, τους οποίους συντάσσει και εγκρίνει η Οικονομική Επιτροπή, όπως του συνέταξε η Οικονομική Επιτροπή με τις υπηρεσίες της. Και να συγχαρώ και την Οικονομική Επιτροπή, τα μέλη της Οικονομικής Επιτροπής, τον κύριο Ευστρατίου και ιδιαίτερα την προϊσταμένη την κυρία Νεζίρη, καθώς και την νομική υπηρεσία της κυρίας Κασαλίρα και την προϊσταμένη την κυρία Καρακιωζοπούλου, το οποίο το περάσαμε. Το θεωρήσαμε όμως πολύ σοβαρό θέμα και είπαμε να έχει και την έκρηξη πέρα από την Οικονομική Επιτροπή και την έκρηξη του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν ήρθαμε εδώ να πούμε τι γίνεται και τι κάνει, διότι η διακήρυξη θα έγινε καθαρά. Και θα με επιτρέψετε, Επιτροχάδη, να σας πω μερικές σημειώσεις εδώ τι γίνεται. Είπαμε ότι, ότι ο ανάδοχος έχει την υποχρέωση να μας δώσει 5.500 τετραγωνικά μέτρα για γραφεία που θα είναι αυτά ή στον πύργο ή στη Ράνιο ή σε αυτό που μιλάμε τώρα. Για τις υπηρεσίες του Δήμου. Είπαμε σε αυτό που είμαστε τώρα και στη Ράνιο όχι εμπορικό κέντρο. Δύσκολο να κάνει κάποιος εμπορικό κέντρο στον πύργο, διότι δεν είναι οι αντοχές αυτές που πρέπει στον ουρανοξύστη. Στο μεν χαμηλό όγκο ισόγειο πρώτος δεύτερος όροφος, ναι, στον ουρανοξύστη όχι. Είπαμε
ότι σε αυτό που είναι στη Ρετσίνα, ότι θα αξιοποιήσει 8.800 τετραγωνικά μέτρα για τις υπηρεσίες του Δήμου. Είπαμε, το διατηρητικό που είναι και είναι, μπορεί να γίνουν γραφεία 3.200, θα είναι για τις υπηρεσίες του Δήμου. Δηλαδή οι υπηρεσίες του Δήμου που καταλαμβάνουν τώρα γύρω στα 16.800, με αυτά που νοικιάζουμε, θα είναι σε αυτούς τους δύο χώρους. Ένα κομμάτι θα είναι εδώ, ή στο κεντρικό δημαρχείο, ή στη Ράριο, ή στον Πύργο, και τα υπόλοιπα θα είναι στη Ρετσίνα. Κανένα εμπορικό κέντρο εκεί. Το δε διπλανό οικόπεδο θα είναι σύγχρονο, δημοτικός σταθμός αυτοκινήτων. Και το τέταρτο και το πέμπτο, για να μην εκλειφθεί ότι εκεί θα γίνει το εμπορικό κέντρο ή δεν ξέρω τίποτε άλλο, είναι η αξιοποίηση του οικοπαίδου στη Τιβών Κεφαλήρου βάσει πρόταση του αναδόχου. Αφήστε να μας κάνει την πρόταση και θα έρθει πάλι εδώ να εγκριθεί αν θα μας πει εμπορικό κέντρο ή γραφεία ή τίποτα. Συνεχίζω και να πω έτσι μια παρατήρηση, αν είναι για τα χρήματα, θα σας πω ότι αυτή τη στιγμή ο Δήμος πληρώνει 500.000 ετησίως σε ενοικιαζόμενα. Υπολογίζουμε, εάν πάνε όλα καλά, δηλαδή διαμαγείας είχαν γίνει όλα αυτά, ο Δήμος θα εισπράττει πάνω από 5,5 με 6 εκατομμύρια, τουλάχιστον με αυτό που έχουν κάνει το ελάχιστο. Όχι με την προσφορά του, που ασφαλώς θα είναι περισσότερα. 5,5 με 6 εκατομμύρια σημαίνει ότι θα κάνουν 500 εκατομμύρια τζίρο. Ας κάνουν και να δεις. Έχουν υπολογιστεί αυτοί ανάλογα με τα μέτρα και παίρνουμε την αντικειμενική αξία που σας είπα άλλως του ενοικίου αν κάνει ιδιώκτηση. Δηλαδή δεν είναι όφελος αυτό ότι θα απαλλαγεί, αν όλα αυτά πάνε καλά, θα απαλλαγεί ο Δήμος και από το δάνειό του, καταβγαίνει από άλλου, θα βάλει και μερικά έσοδα μέσα, θα είναι σε καλύτερες, πιο σύγχρονες εγκαταστάσεις ή υπηρεσίες του. Θα παίρνει και από το ενίκιο που θα βάλουν. Τι άλλο παραπάνω. Αυτή ήταν η αρχική ιδέα, η πρώτη φάση που βάζουμε. Στη δεύτερη φάση θα μπορέσουμε να σχολιάσουμε, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Σιγαλάκος, τα τεχνικά, τι μας προσφέρουν και του τι γίνεται. Ακόμη δεν φτάσαμε εκεί. Όταν θα φτάσουμε εκεί, θα ξανασυζητάμε και ασφαλώς θα τα ξανασυζητήσουμε. Αυτά ήθελα να πω. Και εδώ είναι, θέλαμε μια πρόσθετη απόφαση πέρα της Οικονομικής Επιτροπής για την κατάρτιση και τη σύνταξη των όρων της διαχειρίσεως. Τίποτε άλλο δεν είναι το θέμα. Κύριε Κάρολε, σας ευχαριστούμε. Το λόγο είναι πρώτα απ' όλα, συγγνώμη, υποθέτω ότι αυτό που ελέγχθηκε από τον αναπληρωτή ευρηματικό, ότι για εμπορικό κέντρο ο πύργος ενδεχομένως να μην έχει τις αντοχές, δεν θα ισχύει, γιατί αν ισχύει υπάρχει πρόβλημα μεγάλο. Δηλαδή δεν μπορεί να μην έχει διατοχές για εμπορικό κέντρο. Ήσουν αντιδήμαρχος. Νοσοκομείο ο πύργος, για παράδειγμα, δεν μπορεί να γίνει. Και θα θέλαμε σε κάποια στιγμή άλλη να υπάρχει της τεχνικής υπηρεσίας εάν είναι κατάλληλος όπως έχει 500 κιλά τετραγωνικών και ο πύργος έχει 200. Εσείς εδώ το πιάνετε, αλλά το ζήτημα το οποίο είναι ότι σε θέματα αυτό είναι το μόνο σίγουρο πρόβλημα της όλης υπόθεσης. Το λέω ότι κυρία Σαββάκη. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, θα σας ευχηθώ και εγώ και πάλι. Καλορίζικο, μια καλή και γόνιμη θητεία. Εμείς θα επαναλάβουμε την ξεκάθαρη δήλωση που είχαμε κάνει όταν το θέμα αυτό είχε ξανασυζητηθεί, νομίζω το καλοκαίρι, ότι δεν είμαστε καθόλου αντίθετοι στην αξιοποίηση της ακίνησης περιουσίας του Δήμου μας. Μας ενοχλούν και εμάς αυτά τα στοιχειωμένα κτίρια. Πιστεύουμε ότι μπορούν να εκμεταλλευτούν με τον σωστό τρόπο και να έχει και ο Δήμος το κέρδος που πρέπει να έχει. Δηλαδή, η αξιοποίηση αυτή πρέπει να γίνει προς όφελος της πόλης μας και χρήματα να κερδίσουμε, γιατί τα έχουμε σίγουρα ανάγκη, αλλά και οι κρίσεις που θα αποφασιστούν να
είναι για την αναβάθμιση ποιότητας της ζωής στην πόλη μας και προς όφελος των επαγγελματιών και των κατοίκων αυτής. Λοιπόν, το ζήτημα λοιπόν για μας δεν είναι να αποφασίζουμε για μία αξιοποίηση έτσι ξερά και στεγνά. Εμείς δεν είμαστε μεσίτες, δεν μεσιτεύουμε. Αυτό που πρέπει λοιπόν να ανοιχνεύσουμε είναι τι όραμα έχουμε για την πόλη μας, τι θέλουμε να γίνει, τι έχουμε ανάγκη και μετά να καλέσουμε τους ενδιαφερόμενους επιχειρηματίες να το κάνουμε. Η δική σας μέθοδος, αυτή που ακολουθείτε τώρα, σίγουρα είναι πολύ πιθανό να προσελκύσει πιο εύκολα κάποιους ενδιαφερόμενους, οι οποίοι θα κάνουν τους προϋπολογισμούς τους και θα κάνουν τις προτάσεις τους και στη συνέχεια αυτό που εκείνοι θα αποφασίσουν θα είναι δεσμευτικό και για μας. Εμείς λοιπόν είχαμε προτείνει και ξαναπροτείνουμε την ακριβώς εντελώς αντίθετη τακτική. Ας πούμε, για τη Ράλιο. Η Ράλιος θα μπορούσε κάλλιστα να στεγάσει το Δημαρχείο. Νομίζουμε ότι ταιριάζει πάρα πολύ και στη θέση που είναι και απέναντι από το Δημοτικό Θέατρο. Η περιοχή αυτή έτσι θα πάρει μια ιστορική μορφή. Και πιστεύουμε ότι, το είχαμε πει και στο παρελθόν, ότι είναι η καλύτερη αξιοποίηση αυτού του κτηρίου. Μπορεί όμως να γίνει και ξενοδοχείο. Έχει τις προδιαγραφές και τις προϋποθέσεις. Το Δημαρχείο εδώ πέρα. Νομίζουμε ότι πρέπει να γίνει κτίριο γραφείο, διότι για ξενοδοχείο έχουμε κάποιες επιφυλάξεις. Δεν ξέρουμε πραγματικά εάν δεν έχει γκαράζ, δεν έχει, είναι σε πεζόδρομο. Αν μπορεί να γίνει, μπορεί όμως για να μην υπάρχει δυσκολία προς αυτό. Ο πύργος. Από ό,τι καταλαβαίνουμε και από τις συζητήσεις και από το έγγραφο, μάλλον επικρατεί η ιδέα να μεταφερθεί το Δημαρχείο εκεί πέρα. Ο πύργος έχει αυτά τα προβλήματα που έχουμε πει. Εμένα μου έχει δημιουργηθεί αυτή η εντύπωση τέλος πάντων ότι μάλλον αυτό προκρίνεται. Και μάλιστα δίνεται η δυνατότητα να δημιουργηθεί ένα εμπορικό κέντρο. Και εδώ στην πρόσκληση δήλωσε ενδιαφέροντος, λέτε σαφέστατα ότι αποκλείουν τα εμπορικά κέντρα και τα πολυκαταστήματα στη Ράλιο και στο κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα. Αν και ο κύριος Δήμαρχος πριν αναφέρθηκε μόνο στη Ράλιο, αλλά νομίζω ότι αυτό ήταν ευκαιροδρομής. Λοιπόν, επομένως στον πύργο επιτρέπονται τα εμπορικά κέντρα και τα πολυκαταστήματα. Λοιπόν, σε αυτό θα διαφωνήσουμε. Όπως ξέρετε, εάν γίνει εκεί το Δημαρχείο, κάθε Δημαρχείο είναι πόλος έλξης για το ευρύ κοινό. Πηγαίνουν οι πολίτες, άμα θα είναι και μαζεμένες και όλες οι υπηρεσίες του Δήμου σε ένα κτίριο, πηγαίνουν οι πολίτες, δεν υπάρχει δηλαδή δημότης που δεν θα επισκεφθεί τουλάχιστον μία-δύο φορές το χρόνο τις υπηρεσίες του Δήμου. Μια από όλες τις υπηρεσίες. Εκεί λοιπόν, άρα λοιπόν έχουμε σίγουρα μεγάλη προσέλευση κοινού. Θα κάθεται ο κόσμος, αν υπάρχουν τα μαγαζιά, αν υπάρχει το μόλ και τα λοιπά, θα αφήνει τον καφέ του και παράλληλα, αντί να γυρνάει στα μαγαζιά της πόλης, θα κάνει και τα ψώνια του. Όλες λοιπόν οι ανάγκες θα εξυπηρετούνται σε αυτόν τον τόπο, χωρίς να χρειάζεται να κάνει μεγάλες μετακινήσεις. Θα ήταν αστείο να ισχυριστεί κανείς ότι αυτό το μόλ είναι μακριά από το εμπορικό κέντρο της πόλης. Δεν είναι καθόλου μακριά. Γιατί μαγαζιά έτσι κι αλλιώς υπάρχουν γύρω από τον πύργο και τα υπόλοιπα εμείς είμαστε σε μια πολύ μικρή δηλαδή απόσταση από το συγκεκριμένο κτίριο. Είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό. Το κέντρο λοιπόν απέχει πάρα πολύ λίγο. Άλλωστε στα εμπορικά κέντρα, όπως ξέρετε, τα οποία έχουν τη δυνατότητα. Τώρα που και η κυβέρνηση λέει ότι θα ανοίγουν τα μαγαζιά της Κυριακής. Κυρία Σαράκη, μισό λεπτό, αν το επιτρέπετε. Τώρα Κυριακάτη, γιατί να σας είπα στις αντοχές του πύργου, του ουρανοξύστη δηλαδή, από ένα σημείο στον τρίτο όροφο και πάνω, εκεί δεν μπορεί να γίνει κατάστημα. Οπότε ξεχάστε το αυτό. Καταστήματα στο Ισόγειο υπάρχουν ήδη. Μπορεί να πάρει το πρώτο όροφο. Μέχρι και θυμάμαι και προχθές στην Οικονομική Επιτροπή ότι είπατε ότι μέχρι και τον δεύτερο όροφο μπορεί να στεγαστεί ένα εμπορικό κέντρο. Έχουμε ισόγειο, έχουμε πρώτο, έχουμε δεύτερο. Καλά, στο ισόγειο όχι, δεν υπάρχουν. Τώρα τι καταστήματα υπάρχουν. Υπάρχει ένα κατάστημα που λειτουργεί και όλα τα άλλα είναι κλειστά. Υπήρχαν, αλλά τώρα δεν υπάρχουν πια. Και δεν έχει διαμορφωθεί και ο χώρος για να είναι και ενθετικός, για να είναι και όμορφος. Αν διαμορφωθεί θα είναι αλλιώς τα πράγματα. Άρα λοιπόν, σε καταστήματα τα οποία θα έχουν τη δυνατότητα να δουλεύουν 7 μέρες την εβδομάδα, όλες τις ώρες, μέχρι τις 10 η ώρα το βράδυ, που θα είναι και καταστήματα που θα πουλάνε και καταστήματα καφέ, τέλος πάντων μη εστιατόρια κλπ. Και θα είναι και ο Δήμος, καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι πραγματικά δώρο έτοιμη πελατεία.
Αν μεταφερθεί εκεί το Δημαρχείο και γίνει αυτό που εγώ έχω στο μυαλό μου ότι μάλλον εκεί πάει να γίνει, δίνεται έτοιμη καταδίωση στους επιχειρηματίες. Πόσο μικρομεσαίος έμπορος της πόλης θα μπορέσει αυτό το πράγμα να ανταγωνιστεί. Ακόμα και τους τουρίστες που όλοι υπόσχεται ότι θα φέρει στην πόλη, ακόμα και αυτούς εκεί θα τους βρίσκουμε. Ενώ αν ο πύργος λειτουργήσει σαν ξενοδοχείο, ένα ξενοδοχείο δεν επισκέπτονται αυτοί που μένουν εκεί πέρα και οι φίλοι των τουριστών που μένουν στο ξενοδοχείο. Δεν έχει αυτή την προσέλευση κοινού που έχει ένα δημαρχείο. Και τα πράγματα θα μοιραστούν και θα ισορροπήσουν στην πόλη μας. Έτσι λοιπόν λέμε ότι δεν είναι καθόλου καλή, αν υπάρχει αυτή η πρόθεση, πρέπει να το ξανασκεφτείτε. Η πόλη του Πειραιά, έτσι κι αλλιώς, δεν αντέχει εμπορικό κέντρο και τα εμπορικά κέντρα που δουλεύουν δεν νομίζω ότι δουλεύουν καλά, αλλά δεν θα είναι διαφορά τώρα. Τα εμπορικά κέντρα τουλάχιστον σε εποχές που δεν είχαμε αυτή τη βαθιά οικονομική κρίση, στο ισόγειο δούλευαν. Δεν δούλευαν πάνω όροφοι. Τώρα όμως, εφόσον θα υπάρχει δημαρχείο, δηλαδή ο κόσμος θα ανεβαίνει πάνω και θα κατεβαίνει από πάνω προς τα κάτω, θα επισκέπτεται και τους υπόλοιπους ορόφους, τον πρώτο, δεύτερο όροφο, δεν ξέρω πώς αντέχει αυτό το κτίριο, και άρα αυτό το εμπορικό κέντρο θα λειτουργήσει μια χαρά. Εμείς λοιπόν κωδικοποιούμε την πρότασή μας και λέμε ναι στην αξιοποίηση της αρχαίας περιουσίας του Δήμου με σχεδιασμό και με κατεύθυνση εξυπηρέτηση των αναγκών της πόλης και δυνάμωση της αγοράς. Κανένα μόνο στην πόλη του Πειραιά, ούτε στα περίπου αυτή. Όχι καλά στο Τιτάνιο Κήπο, το επαναφέρουμε και εδώ αυτό. Το Δημαρχείο θεωρούμε ότι πρέπει να γίνει καλύτερη λύση, καλύτερη πρόταση λίμνης να γίνει στο γιαμπί της Δανείου. Κοιτάξτε, αυτό δεν είναι ένα ωραίο κτίριο. Ο Πειραιάς και κάθε πόλη, δηλαδή εγώ χαίρομαι όταν επισκέπτομαι άλλες πόλεις που έχουν πολύ όμορφα δημαρχεία. Ακόμα και τα μικρά κοντιδάκια στεγάζουν τις υπηρεσίες του Δήμου σε πολύ συμπαθητικά κτίρια. Η Αθήνα επίσης έχει ένα πολύ όμορφο δημαρχείο και έχει απέναντί της μια πάρα πολύ ωραία πλατεία. Γιατί εμείς δεν μπορούμε να έχουμε ένα τέτοιο. Σας αρέσει πραγματικά το Γιαμπί να γίνει δημαρχείο? Πού το είχαμε και ο σκηνήτης τον τρέπισε. Μέτρα γράφουμε στην Ετσίνα για τις υπηρεσίες του Δήμου, με τον οποίο να τρέπει αυτό το παραδοσιακό. Εγώ μιλάω για το κεντρικό δημαρχείο, κύριε Γράφη. Μα οι 12.000 Εγώ μιλάω για το κεντρικό δημαρχείο και δεν μιλάω για κάποιες υπηρεσίες του Δήμου και ξαναλέω ότι μας ταιριάζει τέλος πάντων, μας αντιστοιχεί σε μια προσπάθεια να απορροφήσει η πόλη μας, να αλλάξει αυτή τη μίζερη εικόνα ο Πειραιάς, να έχουμε και ένα δημαρχείο πραγματικά πάρα πολύ όμορφο και φιλόξενο. Λέμε λοιπόν ότι η μόνη λύση από αυτά τα κτίρια τα οποία συζητάμε τώρα να συμβεί αυτό είναι το γιαπί της Βαλίου. Και είναι ευτυχές ότι αυτό είναι συγκυρία, ένα συγκυρία που αναγνωρίστηκε και δικαστικά ότι οι ιδιοκτήτες του υποπέδουν ο Δήμος Πειραιά και έτσι το σωστό. Και θέλω να πληροφορήσω και το σώμα ότι εμείς μέχρι πέρσι δηλαδή που ήμουν στο Σύλλογο Νέων και Κυδεμών των Δημοτικών Σχολείων της Βαλίου, ο Σύλλογος Νέων και Κυδεμών και φυσικά πρόσωπα, προσφύγαμε στο δικαστήριο, στο εφετείο Αθηνών και ζητήσαμε να ερμηνεία της δωρεάς, γιατί δεν διαθήκη, της δωρεάς του Ιάννου Κουράλη, ότι δηλαδή αν γινόταν σήμερα αυτή η δωρεά δεν θα απαιτούσε να είναι φιλέον του σχολείου. Γυρίστηκε το δικαστήριο και είπε ότι από τη στιγμή, και νομίζω πρέπει να ταυτίσετε με την απόφαση κυρία Καραγκιζοπούλου αυτή που δίνει ο Δήμος, από τη στιγμή που κατεδαφίστηκε το κτίριο που είχε αναγερθεί με δωρεά του Ράλι, δεν μπορεί να προβληθεί κανένα δικαίωμα από την πλευρά του σχολείου, ιδιοκτησιακό δηλαδή δικαίωμα. Και απευθυνθείτε στο Υπουργείο, στην διοίκηση, για να τακτοποιηθεί το θέμα του σχολείου. Εν ολίγης το σχολείο καθώς δεν είναι μεικτό. Το μοναδικό σχολείο στην Ελλάδα. Λοιπόν, περισσότερη ελεύθερη χώρη και προστασία των διαδικτυακών κτισμάτων και τα αντισταθμιστικά ωφέλη για την πόλη μας πραγματικά είναι λίγα. Έχει υπολογιστεί το σύνολο, το όφελος μιας τέτοιας επέμβασης. Τουλάχιστον θα μπορούσαμε να έχουμε αυτό που λέμε ένα πολύ ωραίο δημαρχείο, ένα πολύ ωραίο κτίριο, ένα πολύ ωραίο κήπο, ένα γκαράζ και πάλι λέω όχι στο Τιτάνιο. Αυτά λοιπόν οι επιχειρηματίες θα πάρουν δάνεια, θα κάνουν τις εργασίες, θα έχουν κέρδος για 40 χρόνια. Εν τέλος πάντων σε εμάς αυτά που θα απομείνουν θα μείνουν στην πόλη τα αντισταθμιστικά οφέλη.
καταφέρει. Και εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση για να πω ότι ιδιωτικοποιήσει θέλει και Τούρκου και Κινέζου και Γερμανού. Βέβαια, επειδή πριν συζητήσαμε τον Πασαλμάν, το Πασαλμάν είναι μια ξεχωριστή περίπτωση, είναι σαν να μιλάμε για την Ακρόπολη, έτσι. Εμείς γι' αυτό είχαμε διαφωνήσει για την ιδιωτικοποίηση του Πασαλμάνου και της Μαρίνας Αιγαίας. Τώρα, δυστυχώς, θα φτάσουμε πάνω στο σημείο να γίνει το Πασαλμάν του Πασάτο λιμάνι, από ό,τι θέλετε. Ποια λέτε, δηλαδή. Καλά, εμείς μιλάμε για όλη την περιοχή, δηλαδή Αλεξάνδρας μέχρι την Κρατίδα που ιδιωτικοποιήθηκε. Λοιπόν, αυτά λοιπόν που λέμε εμείς τώρα δεν ταυτίζονται με την πρόταση και με τους όρους διακήρυξης. Και γι' αυτό τον λόγο θα τους καταψηφίσουμε με σαφή, σαφέστατη δήλωση ότι πιστεύουμε ότι αυτά τα ακίνητα πρέπει πράγματι να αξιοποιηθούν προς τη σωστή κατεύθυνση και με τους σωστούς όρους. Ευχαριστούμε κύριε Σταθάκη. Το λόγο έχει τον κύριο Σεϊκάλο Γερόγεννη. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Να μην σας κουράσω, είπα την προηγούμενη φορά. Το πιο σημαντικό είναι ότι επιτέλους πάμε να αξιοποιήσουμε πέντε ακίνητα της δημοτικής μας περιουσίας, τα πέντε καλύτερα ακίνητα και στα μοναδικά κόκκινο προς αξιοποίηση. Βέβαια το διεθνές επενδυτικό περιβάλλον δεν είναι ότι καλύτερο. Το μνημόνιο μας έχει αφαιρέσει πολλά από τα δικαιώματα που ίσως θα θέλαμε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω περισσότερο για ποιο λόγο έχουμε παραχωρήσει ή παραχωρούμε τη χρήση για 40 χρόνια και έχει για 15 έως 30 που είναι το διεθνές πρότυπο. Δηλαδή δεν νομίζω ότι πάμε για πάνω από 30 κύριε Γεωργιάκο. Συνήθως πάμε 15 έως 30, εσείς λέτε 40 χρόνια. Για ποιο λόγο δεν προσδιορίζουμε εμείς τις χρήσεις, αφήνουμε ελεύθερο το ιδιωτικό κεφάλαιο να αποφασίσει. Για ποιο λόγο δεχόμαστε να πάρουμε μόνο 17.500 τετραγωνικά από το σύνολο των 84.000 τετραγωνικών. Στο σύνολο λοιπόν έχουμε μια αναλογία 20% επί το τετραγωνικό. Έχω την εντύπωση ότι μπορεί το μνημόνιο να επιβάλλει κάτι τέτοιο, αλλά αν ήμουν ιδιώτης που ήθελα να δώσω αντιπαροχή το σπίτι μου, θα απαιτούσα τουλάχιστον το 40-60. Αυτή ήταν μια καλή αναλογία. Άρα πιστεύω ότι παίρνουμε λίγα τετραγωνικά, τα 17.500 τετραγωνικά που παίρνουμε, που περιλαμβάνουμε. 5.500 τετραγωνικά σε κεντρικό κτίριο για τις υπηρεσίες του Δήμου. 3.200 στο παραδοσιακό, στην Οδέρε Ζήνα. Και 8.000 ακόμη, αν δεν κάνω λάθος, από το καινούριο κτίσμα. Αφήνουμε τελικά στον ιδιώτη όλα τα υπόλοιπα. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί ο ιδιώτης να έρθει να δώσει μια προσφορά για το τωρινό κτίριο που είμαστε, ότι μας το επισκευάζει και το κάνει δημαρχείο. Και δεν μας δίνει 5.500 τετραγωνικά, αλλά μας δίνει 7.000 τετραγωνικά. Γιατί τόσα είναι. Βγαίνουμε εκτός εντελώς από το κτίριο του Ιδραλίου, βγαίνουμε εκτός εντελώς από τον πύργο, εντελώς. Και παίρνουμε 3.200 από παραδοσιακό και 5.000 στο δίπλα κτίριο. Και εντελώς αποκλείεται ο Δήμος Πειραιά από το οικόπεδο στρογγυλών κεφαλίου. Αυτοί οι όροι μπορεί να φαίνονται δελεαστικοί για το ιδιωτικό κεφάλαιο. Το τελευταίο είναι με πρόταση, δεν το παίρνει αυτό. Δεν άκουσα κύριε. Το τελευταίο ιδιωτικών κεφαλίων θα φέρνει με πρόταση. Δεν το παίρνει, είναι εξακολουθή. Λοιπόν, θα προτιμούσα. Αν το προσέξετε. Θα προτιμούσα τους όρους να τους έχουμε λίγο καλύτερους, λίγο ευνοϊκότερους για το Δήμο μας, να μην φαίνεται ότι η Δημοτική Αρχή του Καρολιάκου συμπράττει με την κυβέρνηση που ξεπουλάει αυτό τον τόπο στους ξένους και τροϊκανούς. Παρ' όλα αυτά, για να μην φαίνεται λοιπόν ότι είναι ξεπούλημα και σε πνεύμα συνένεση στην πρώτη φάση του διαγωνισμού, λέμε ναι στην αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας. Αν θέλετε να αυξήσετε λίγο τα ποσοστά, και ας μην έρθει κανείς στην πρώτη φάση, κύριε Κάβιο. Το να παίρναμε σαν Δήμο στα 17.500 τετραγωνικά, να ζητάγαμε 30.000, μπορεί να ακούγεται ουτοπικό. Αλλά ας το κάνουμε για να μην φανεί ότι δίνουμε τη δημοτική περιουσία ή την πινακίου φακής. Σας ευχαριστώ πολύ και με αυτές τις παρατηρήσεις ψηφίζω θετικά την αξιοποίηση. Κύριε Καλογερό, για να ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει ο κ. Αγγελόπουλος. Κύριε Πρόεδρε και κύριοι συνάδελφοι, ήθελα καταρχήν να ενημερώσω το Σώμα στην τελευταία αποστροφή των επιχειρημάτων του συνάδελφου κ. Καλογερόγεννη. Είπε ότι το διεθνές πρότυπο για την παραχώρηση χρήσεως είναι λιγότερο, 15 χρόνια. Όμως ο γνώστης των θεμάτων διεθνώς, ο σύμβουλος του Δημάρχου κ. Γεωργιάκος, με ενημέρωσε ότι το διεθνές πρότυπο είναι μέχρι 99 χρόνια. Συνεπώς,
Συνεπώς, δεν τίθεται κανένα θέμα. Πρώτον. Δεύτερον, επειδή θέλω να πω στο σώμα όσον αφορά για την ψήφιση του θέματος αυτού, έχει διανεμηθεί σε όλους τους συναδέλφους ένα έντυπο με κάποιες τροποποιήσεις και λέει ορθή επανάληψη. Θα ήθελα να παρακαλέσω κύριε Πρόεδρε και να καταχωρηθεί στα πρακτικά ότι πρόκειται περί τροποποίησης συμπλήρωσης που αφορά το αντικείμενο της πρόσκλησης διακήρυξης και συγκεκριμένα στη διακήρυξη πρώτη φάση προεπιλογή εισαγωγή. Άρα λοιπόν για να καταχωρηθεί σωστά στα πρακτικά μιλάμε για τροποποίηση συμπλήρωση. Και θα μου επιτρέψετε κύριε Πρόεδρε, επειδή είναι το κορυφαίο θέμα της ημερήσιας διάταξης, δράτω με της ευκαιρίας για να πω μια σημαντική, να δώσω μια σημαντική πληροφορία είδηση στο σώμα, ότι η Επιτροπή Δημοτικής Περιουσίας, στην οποία έχω την τύχη να προεδρεύω, επέτυχε, παρότι ότι είχε περάσει η προθεσμία του νόμου εδώ και πολλούς μήνες, να επιτύχει την έκδοση από την αποκεντρωμένη διοίκηση της Αττικής, να επιτύχει, επαναλαμβάνω, την διαπιστωτική πράξη κυριότητας της Ιωνικού Σχολής, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για το Δήμο μας και τα περιουσιακά στοιχεία που περιέχονται στο Δήμο μας. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε κύριε Κελόπουλε. Κύριε Κάρλ, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, μπορώ ένα λεπτό να κάνω μια... Ένα λεπτό. Ναι, κύριε Σαλβέ, έχετε το λόγο για ένα λεπτό παρακαλώ, γιατί έχουμε εξαντλήσει το ζήτημα. Βεβαίως, θα μου παρακολουθήσει το μας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Μετρό ΑΕΔΕ 676 εκατομμύρια. ΕΤΕΚΑ 634 για μαζί του Αζούτ 634. Κοκακόλα 3Ε 609 εκατομμύρια. ΕΛΒΑΛ 596, Αεροπορία Αιγείο, ΕΤΖΕΑ, αν δεν το ξέρει κανείς, 491 εκατομμύρια. Γερμανός, μπροστά στα καταστήματα, 583 εκατομμύρια. Μη συνεχίσω, ετήσιοι τζίροι. Γιατί αναφέρθηκε και είναι πολύ σημαντικό στοιχείο. Ετήσιοι τζίροι. Όλων αυτών που ανέφερα. Τώρα, κύριε Κάλε, αν εσείς πιστεύετε ότι δεν το ταχθούν με δύο ξενοδοχεία και θα κάνουν 500 εκατομμύρια ευρώ τζίρο για να παίρνουμε εμείς 5 εκατομμύρια ετησίως. Όχι. Ο κ. Κάρλης είπε ότι εδώ πέρα θα βγάζουμε ετησίως 5-6 εκατομμύρια. Για να βγάζουμε 5-6 εκατομμύρια με 1% πρέπει να κάνει 500. Αν πιστεύουμε ότι θα κάνουμε περισσότερο από τον Βιτάνα που κάνει 370 εκατομμύρια το χρόνο, ξέρετε με τα τσιμέντα. Παγκοσμίως, εντάξει, όχι. Okay. Να το κάνουμε και να βγάζουμε 5-6 εκατομμύρια. Εντάξει, θα βγάζουμε πολύ. Προσδοκία. Κύριε Διαμαντήτη, έχετε το λόγο.